Έλα, Αποστολή. Έλα. Θα πάρει τηλέφωνο σε λίγο η γυναίκα μου ότι ψάχνετε για δουλειά σε γυμναστήριο εκεί πέρα. Ναι. Γυμναστήριο και ψάχνετε κοπτά για 4ωρη πρωινή απασχόληση με την είσοδο. Καλά, δεν τρέπεστε. Όλη αυτή τη δουλειά κάνετε με τις γυναίκες σας όλη την ώρα. Θα σου πω. Δηλαδή, αν το μάθει, θα πει καλύτερα παλιά που με κεράτωνες. Από το να παθαίνω αυτό το πράγμα. Να γίνετε ρεζίλη στον κόσμο. Αλλά που υπάρχει, γελάμε λίγο, ρε φίλε, μας άνοιξε τη μέρα. Αλλά δεν τα καταφέρνεις κι εσύ πια. Παλιά έκανε και κούκου, θα μου πεις, και μπορούσε να κερατώσεις. Τώρα τίποτα. είσαι και τζούφιος, πια θα σου κάτσει. Καλύτερα φάρσες. Παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Το κύριο Αποστόλη θα ήθελα, παρακαλώ. Ο ίδιος. Από το Δημήτρη τηλεφωνώ. Α, η σύζυγος του Δημήτρη είστε? Ναι, τι κάνετε, καλημέρα. Για χαρά, για το γυμναστήριο. Μπράβο, ναι. Για πείτε μου. Τι γυμναστήριο είναι καταρχήν, γιατί μήπως το ξέρω κιόλας. Πείτε μου λίγο εσείς τι θέλετε, γιατί μου είπε ο Δημήτρης βιαστικά. Δεν κατάλαβα ακριβώς. Ο Δημήτρης μου είπε ότι υπάρχει κάτι, ενδιαφέρεστε εσείς για κάτι για ρεσεψιόν ή όχι. Ενδιαφέρομαι για ρεσεψιόν, αλλά να κάνω μια ερώτηση. Εσείς από γυμναστική κατέχετε καθόλου? Εγώ έχω τελειώσει Αμερική Αθλητική Διοίκηση, δούλευα χρόνια μέχρι που έκανα παιδιά ως γυμνάστρια. Πόσα παιδιά έχετε? 3 στο σύνολο. Α, είναι όλα με το Δημήτρη?